ηθοποιός, ας πούμε, έγινες επειδή το είχες ανάγκη, επειδή ήθελες να ξεφύγεις από τη μοναχικότητά σου, επειδή έψαχνες να βρεις τρόπους να γίνεις πιο κοινωνικός, γιατί έχω ακούσει πολλούς συναδέλφους να μου λένε διάφορες τέτοιους λόγους. Τίποτα από όλα αυτά. Ηθοποιός έγινα γιατί δεν είχα γελάσει σαν παιδί και ήθελα να κάνω τους άλλους να γελάνε. Πολύ ωραία απάντηση. Αυτό. Πολύ ωραία απάντηση. Πάντα το εμείς έπαιζε πολύ σημαντικό ρόλο στη ζωή μου. Όταν έβλεπα τους μαθητές μου στο σχολείο που κάναμε τις πλάκες τα λοιπά, ότι γευόντουσαν αυτά τα οποία γινόντουσαν, έβλεπα ότι ευχαριστιόντουσαν την παρέα μου γιατί τους έκαναν να περνάνε καλά. Μέχρι που κάποιος μαθητής μου ήρθε και μου λέει: υπάρχει μια δραματική σχολή στην Πάτρα, μου λέει. Πρέπει να γίνεις ηθοποιός. Και αυτός ο ίδιος ενδιαφέρθηκε για να με βάλει εμένα στο τρυπάκι, ότι ξέρεις κάτι, να ασχοληθώ με το επάγγελμα. Και ταυτόχρονα γίνεται μια συγκυρία πραγμάτων, μαθητήσεων, με έναν δεύτερο-τρίτο ξάδερφο της μητέρας μου, ο οποίος έκανε στο κατάκολλο που δούλευα τα καλοκαίρια, για να τον φιλοξενήσουμε για κάποιες μέρες στο σπίτι, και ο οποίος είχε ασχοληθεί παλιά με το θέατρο και μου βάζει το μικρόβιο του θεάτρου σαν τρόπο σκέψης και βιωμάτων που είναι προς το κοινωνικό σύνολο ή τη χαρά που δίνει στον κόσμο μέσα από την τέχνη. Και μετά από 3 χρόνια, όταν ήρθαν οι συνθήκες και μετακομίσαμε στην Αθήνα με οικογενειακός, τότε άρχισα σιγά πήγα να το λειτουργήσω σαν επάγγελμα, χωρίς να έχω δει πολύ θέατρο, χωρίς να έχω διαβάσει πάρα πολύ θέατρο. Είπα: η περιουσία μου, τα δύο μου χέρια, θα δω αν κάνω για το χώρο, από το πώς θα με αντιμετωπίσουν οι άλλοι στο χώρο. Όταν ο καθηγητής μου στη σχολή και μετά συμπροταγωνιστή στο θέατρο που παίζαμε πρώτη μου, ο Άκρος Αντωνόπουλος, έλεγε: ελάτε να δείτε ένα μαθητή που μας κλέβει την παράσταση, άρχισα να καταλαβαίνω στο θέατρο κάπου υπάρχει ένας δρόμος. Και αυτή η σκέψη του εμείς είναι και ο λόγος που με οδήγησε και μετά και στην πολιτική, που είπα ότι στην πολιτική βγήκα και θέλω να κάνω τους πολιτικούς καλλιτέχνες.